Κι αν οι λίγοι διαφωνούν με τους πολλούς, κύριε, αυτό δεν σημαίνει ότι οι πολλοί είναι αυτοί που έχουν δίκιο. Ναι, αυτό σημαίνει. Ναι, συνήθως ναι. Συνήθως. Διότι αν λάβουμε σαν δεδομένο ότι οι πολλοί, οι μάζες δηλαδή, καθοδηγούνται από αυτούς που θέλουν να τις υποτάξουν και ότι αυτοί νοιάζονται μόνο για το πώς θα περνάνε καλά και πόσο πιο πλούσιοι θα γίνουν, τότε οδηγούμαστε στο συμπέρασμα ότι... Πες μας, Όλγα. Ότι οι πολλοί θέλουν ό,τι τους βάζουν οι λίγοι να θέλουν. Μπράβο, πολύ σωστά. Και ποιοι είναι αυτοί οι λίγοι? Αυτοί που κρατάνε στα χέρια τους την εξουσία και μας κρατάνε εχμάλωτους. Τι έλεγε ο Αδαμάντιος Κοραής για την ελευθερία? Ναι, Αντώνη. Ότι η ελευθερία πρέπει να είναι θρονιασμένη ανάμεσα στη δικαιοσύνη και τον ανθρωπισμό. Πολύ σωστά. Και πού το βρίσκουμε αυτό γραμμένο στη σύγχρονη ιστορία της Ελλάδας? Στην τελευταία προκήρυξη της 17 Νοέμβρη που έστειλαν τα ελεύθερα μέλη όταν πιάστηκαν οι μισοί τους σύντροφοι. Σκεφτείτε το.